απεργίες. Λίγο η κρίση, λίγο αυτό, δεν δούλεψε κανένας παρά μόνο για τους Σαββατοκύριακο που ήταν ανοιχτά τα μαγαζιά. Είναι πάρα πολύ δύσκολα και φανταστείτε ότι εμείς δεν δουλεύουμε εδώ με περαστικό κόσμο. Δουλεύουμε με υπαλλήλους που εργάζονται εδώ τριγύρω και ακόμη και αυτοί πλέον τα έχουν ελαττώσει. Δωροθέα, μας την έφερες ωραία. Αυτό το διαβάσαμε. Μας μίλαγες για τα ευρώ, πως θα τα απογειώσεις και τώρα που πτωχεύσαμε, εσύ ζητάς τις δόσεις. Δεν σου χρωστάμε τίποτα, πάρτα από τη Siemens, που τόσα χρόνια έτρωγε με τους εθνοκυφήνες. Όλοι μαζί τα φάγατε, τώρα ζητάτε κι άλλα. Πού να τα βρούμε τα λεφτά? Πτώχευσε η Ελλάδα. Φύγετε γρήγορα από εδώ όλοι οι εθνοκυφήνες. Με πέτρες θα σας πάρουνε, μια μέρα ένα Αθήνες.